πολυκάστη, κόρη στενή, εδώ έχει πολύ μεγάλη σημασία. Εδώ μιλάει σχεδόν για την καταγωγή του Μύρου και το ξαναδιαβάζω, και του Τηλέμαχο Λουτρό, του δίνει πολυκάστη, κόρη στενή του Νέστορα, του γόνου του Νηλέα, και σαν τον εκαλόλουσε, τον άλυψε με λάδι και μόμορφο τον έντυσε χιτώνα και χλαμίδα, που βγήκε από το λούσιμο με τους θεούς παρόμοιος και πήγε κάθισε σημά στον Νέστορα το Ρίγα. Και τα από πάνω κρέατα σαψίσαν και τα βγάλαν, στο φαγοπότη κάθισαν και τίμια παλικάρια σηκώθηκαν και καινούσανε με τα χρυσά ποτήρια, και από φαγή και από πιωτό σαφράθηκε η καρδιά τους. Αυτά τα λόγια ο Νέστορας τους είπα λόγω λάτης. Παιδιά μου του Τηλέμαχου, φέρτε με μιας και ζέψτε τα ριότριχα, τα λόγατα, να καλοταξιδέψει. Αυτά είπε και τον άκουσαν, και αυτοί στα μάξι ζέψαν τα λόγατα τα γρήγορα, και Λάρισα τους βάζει ψωμί, προσφάει και κρασί, σαν πόχουν οι ρηγάτες. Πας στο όριο αμάξι ανέβηκε ο Τηλέμαχος, και δίπλα ο Ασίκης ο Πισίστρατος τα χαλινάρια πήρε, και τα άλογα μαστίγωσε πρόθυμα, αυτά πετάξαν στους κάμπους πίσω, αφήνοντας την αψηλή την πύλο. Πας στα λαιμά τους ο ζυγός ολημερής κινούσε, μα ο ήλιος αβασίλεψε, και απόσκωναν οι δρόμοι στις Φύρες. Σταματήσανε στους πύργους του Διοκλέα, που ήταν γιος του Ορσίλοχου και που τα αλφιού ήταν γκόνοι. Εκεί ξενύχτησαν, και αυτός φιλόξενα τους δέχτηκε. Εφέξιρο δοδάκτυλοι της νύχτας κόρη αυγούλα, ζέψανε και ανεβήκανε στο ριότραφο το αμάξι, και αφήκανε τα ξόθυρα του βουλτερού του πύργου, δίνει η βουτσιά στα άλογα, και αυτά προπετάξαν, και ίσα στους κάβους τους Σπαρτούς κατέβηκαν πετώντας, και δρόμο κόψανε πολύ με την ορμή που πήραν, και έγειρε ο ήλιος το βραδύ, και απόσκασαν οι δρόμοι.